Τώρα, κυρίες και κύριοι, χθες είπαμε ότι στην Επιτροπή Εργασίας της Βουλής συζητήθηκε ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα που έχει να κάνει με το επίδομα τέκνου. Το επίδομα τέκνου, το οποίο, από ό,τι αντιλαμβανόμαστε, όλοι, βουλευτές, άνθρωποι από τις τρίτεκνες, τις πολύτεκνες οικογένειες, τις μονογονεϊκές οικογένειες, ζητούν να αυξηθεί. Πρέπει να πάει πάνω από το 5%, δεν τα βγάζουν πέρα. Να πω καλημέρα, η κυρία Αργεντούλα είναι μαζί μας, παιδιά. Είναι και ο κύριος Ιωάννου, συγγνώμη, απολογούμε. Κύριε Σωτηρή Ιωάννου, καλή σας μέρα. Κυρία Αργεντούλα Ιωάννου, καλή σας μέρα. Γεια σας. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Λοιπόν, κύριε Ιωάννου, κύριε Σωτήρη Ιωάννου, αντιλαμβάνομαι ότι συμφωνείτε όλοι οι βουλευτές ότι αυτό πρέπει να γίνει. Δεν ξέρω τι ακούσατε χθες και από τους μονογονεϊκές, τρίτεκνες, πολυτεκνές οικογένειες. Συμφωνούμε και επαυξάνουμε, όχι απλά συμφωνούμε με το εν λόγω πρόταση. Λοιπόν, για να τα βάλουμε όμως τα πράγματα στη σωστή του σειρά, η χθεσινή συζήτηση αφορούσε τις τρίτεκνες και πολύτεκνες οικογένειες. Βέβαιως εκφράστηκαν και φωνές, θεωρώ, από όλους, ότι θα πρέπει αυτό αναλογικά να γίνει και για όλες τις οικογένειες. Είτε έχουν ένα τέκνο, είτε δύο, είτε περισσότερα. Λοιπόν, εκείνο όμως το οποίο αναφέρθηκε εκ μέρους τουλάχιστον του Υπουργείου ήταν το γεγονός ότι θα γίνει αύξηση του 5% λόγω και του πληθωρισμού και όλων αυτών των οποίων συναντά καθημερινά η κοινωνία μας. Αυτό θα γίνει αναδρομικά από την 1η Ιανουαρίου του 2024 σε ένα νομοσχέδιο το οποίο θα κατατεθεί τις επόμενες εβδομάδες, τους επόμενους μήνες. Εμείς εκείνο το οποίο έχουμε συζητήσει και το οποίο λέμε είναι ότι θα πρέπει να υπάρχει περαιτέρω αύξηση. Και αυτό το εξηγούμε υπό την έννοια ότι, όπως ανέφεραν και εκπρόσωποι των τρίτεκνων και πολύτεκνων οικογενειών, την 1η Πρώτου 2013 έγινε αποκοπή 9% στο επίδομα τέκνου. Μιλάμε αποκλειστικά για το επίδομα τέκνου και όχι άλλα ωφελήματα τα οποία έχουν οι οικογένειες. Ενώ όλα τα ωφελήματα επέστρεψαν στον δημόσιο τομέα, στον δημόσιο τομέα και όλα όσα αποκόπηκαν μέσω της κρίσης του 2013, αυτό δεν επέστρεψε. Άρα λένε το πολύ ξεκάθαρο οι οργανώσεις ότι θα πρέπει να αυξηθεί τουλάχιστον 9% έτσι ώστε να επιστρέψουμε στα επίπεδα του 2013. Εμείς εκείνο το οποίο έχουμε θέσει είναι και το ζήτημα των εισοδηματικών κριτηρίων. Εμείς βλέπουμε το δημογραφικό, την αντιμετώπιση μάλλον του δημογραφικού προβλήματος και όποια επιδόματα αφορούν αυτό ως κάτι εντελώς διαφορετικό από όλα τα άλλα επιδόματα και παροχές του κράτους, στα οποία υπάρχουν εισοδηματικά κριτήρια. Εμείς λέμε ότι θα πρέπει να φύγουν τα εισοδηματικά κριτήρια αν θέλουμε επιτέλους να αντιμετωπίσουμε αποτελεσματικά και ολιστικά το δημογραφικό. Έγινε αναφορά για τα διάφορα προγράμματα τα οποία τρέχει το κράτος προς αυτή την κατεύθυνση, αλλά εμείς λέμε ότι θα πρέπει να γίνουν ακόμα περισσότερα και θα πρέπει να δοθούν εφάπαξ ποσά σε κάθε γέννηση. Να αναφέρουμε ότι αυτό όπως το είχαμε δίνονταν πει, πότε, το 2000, πότε υπήρξε εφάπαξ 10.000, υπήρξε πρόταση. Υπήρχε τη δεκαετία του 90 αυτό και σε μια συγκεκριμένη χρονιά στην οποία εφαρμόστηκε είχαμε τις περισσότερες γεννήσεις, το μεγαλύτερο δίχτυ γονιμότητας σε σχέση με τις υπόλοιπες χρονιές. Άρα αντιλαμβάνεστε ότι οι πολίτες θέλουν να δουν άμεσα αποτελέσματα αν θέλουμε όντως να τις στηρίξουμε και να τις βοηθήσουμε. Γι' αυτό λέμε ότι θα πρέπει επιτέλους να αυξηθεί ο προπολογισμός όσον αφορά τις οικογένειες. Η Κυπριακή Δημοκρατία οφείλει να δει με πάσα σοβαρότητα αυτό το ζήτημα. Χωρίς χρήματα, χωρίς να επενδύσουμε, δεν πρόκειται να αντιστρέψουμε την τάση της υπογεννητικότητας και μαθηματικά σε λίγα χρόνια θα είμαστε μειονότητα στην πατρίδα μας. Αυτό είναι αριθμητική, απλή αριθμητική της πρώτης δημοτικού και θα ψάχνουμε τον τελευταίο Έλληνα της Κύπρου να σβήσει τα φώτα σε αυτό το κράτος. Κυρία Ιωάννου, έρχομαι σε εσάς. Μου στέλνε μήνυμα τώρα και ακούστε το κι εσείς, κυρία Ιωάννου. Κυρία Ιωάννου, μου στείλαν μήνυμα, λέει: Κατερίνα μου, μα 5% είναι 10 ευρώ. Ένα γάλα, ένα ψωμί για 2 μέρες για μια πενταμελή οικογένεια. Είναι ένα παράδειγμα, κυρία Ιωάννου, ενός ανθρώπου που αντιλαμβάνομαι ότι δεν είναι και έχουν μείνει και δεν έρχονται
και νέες πενταμελείς, τριμελείς οικογένειες, ενώ με τρίτεκνες οικογένειες πλέον. Δεν υπάρχει αυτό, ούτε πολύτεκνες, ούτε τρίτεκνες. Πολύ δύσκολα τα πράγματα. Πόσο μάλλον, κυρία Ιωάννου, να υπάρχει και μόνο γονιός και να έχεις 3 παιδιά. Κατερίνα, θέλω να πω καταρχήν ότι εμείς χτες δεν παραστήκαμε στην Επιτροπή Εργασίας της Βουλής. Έχουμε κάνει πάρα πολλές προσπάθειες με το Υφυπουργείο Πρόνοιας και με όλα τα αρμόδια υπουργεία. Σας έγραφαν από κάτω βέβαια ότι προσκληθήκατε. Ναι. Γιατί διαβάζω ποιοι είναι προσκεκλημένοι. Ναι. Λόγω άλλων ηλυμένων υποχρεώσεων δεν πήγαμε, μάλιστα. αλλά θέλω να πω και αυτό. Η συζήτηση ήταν φανερό ότι στρεφόταν στο επίδομα της τρίτεκνης και πολύτεκνης οικογένειας, που βεβαίως εμείς είμαστε υπέρ ότι πρέπει να βελτιωθεί η επιδοματική πολιτική της κυβέρνησης για όλες τις ομάδες και να αυξήσουμε τη γεννητικότητα και να αντιμετωπίσουμε το δημογραφικό πρόβλημα. Εμείς όμως δεν αναμένουμε ότι αυτά τα ζητήματα θα τα λύσει η Επιτροπή Εργασίας, αλλά αναμένουμε με μεγάλη απογοήτευση από την κυβέρνηση εδώ και 1 χρόνο τη βελτίωση και της επιδοματικής πολιτικής και της πολιτικής κοινωνικής στήριξης των μονογονιών, και εκφράζω τη μεγάλη απογοήτευσή μας ότι δεν είμαστε στο κέντρο αυτής της συζήτησης. Το μόνο το οποίο έγινε είναι στις προτάσεις της κυβέρνησης να δοθεί η ΆΤΑ, η οποία είναι γύρω στα 13-14 ευρώ για τα υφιστάμενα επιδόματα μονογονιών, την ίδια ώρα που πριν 2 μήνες συζητήσαμε με την Υφυπουργό, με τον Γενικό Διευθυντή του Υφυπουργείου, επαρέστηκαν στην Επιτροπή Εργασίας της Βουλής και είπαν ότι θα φέρουν σχέδιο ανασυγκρότησης του μονογονιακού επιδόματος, ούτως ώστε να στηρίζονται ουσιαστικά οι λιγότερο ευνοούμενες ομάδες, οι πιο φτωχές ομάδες των μονογονιών, και βλέπουμε ότι η κυβέρνηση εξήγηλε απλά αυτή την ΆΤΑ, τα 2 επιδόματα μέχρι 39 και μέχρι 49.000, το οποίο είναι ανεπαρκές. Θέλω να πω, αγαπητή Κατερίνα, ότι εμείς έχουμε κουραστεί να βλέπουμε τη μικρή εικόνα και να συζητάμε αυτό το ΆΤΑ την ίδια ώρα που αναμέναμε από την κυβέρνηση να υλοποιήσει τις προεκλογικές της εξαγγελίες, να υλοποιήσει το πρόγραμμα διακυβέρνηση που μιλά για κοινωνική στήριξη. Και θα υπενθυμίσω στον κύριο Ιωάννου, που είναι εδώ μαζί μας, ότι πριν 2 εβδομάδες συζητήθηκε στο Υπουργείο Εργασίας με διάφορους κοινωνικούς φορείς το δημογραφικό ζήτημα, το δημογραφικό σχέδιο. Ο Υπουργός που ήταν εκεί ζήτησε απλά από τις οργανώσεις να το υιοθετήσουν, χωρίς να γίνει ουσιαστική συζήτηση. Καμία από τις εισηγήσεις μας δεν έγιναν αποδεκτές. Εμείς μιλάμε ότι πρέπει να πάρθουν ουσιαστικά μέτρα κοινωνικά στήριξη των μονογονικών οικογενειών και όλων των ευάλωτων ομάδων, για να μπορέσουμε να ευθαρρύνουμε να αποκτηθούν νέα παιδιά και να μεγαλώσουν οι οικογένειες. Και βεβαίως δεν εκπέμπουμε αυτήν την αγωνία ότι δεν θα υπάρχουν Έλληνες και θα συρρυκνωθεί η ελληνική οικογένεια. Εμείς το βλέπουμε ως ανάγκη κοινωνικής στήριξης της κοινωνίας για να μπορέσει να επιβιώσουν τα χαμηλότερα στρώματα. Και πραγματικά, Κατερίνα, παρακολούθησα όλη τη συζήτηση προηγούμενα για το πλαίσιο αφαιρεγγιότητας, το οποίο γνωρίζω τη χάνει λόγω ιδιότητας. Κακογραμμένο. Και είναι θλιβερή εικόνα και θα μπορούσαμε να συμμετάσχουμε σε αυτήν τη συζήτηση. Τι σημαίνει να είσαι ευάλωτη οικογένεια, να είσαι μονογονιός και να πρέπει να αντιμετωπίσεις είτε την τράπεζα είτε το ταμείο. Μιλούν οι αγαπητοί φίλοι βουλευτές και ο εκπρόσωπος των τραπεζών για το πλαίσιο αφαιρεγγιότητας. Και πετάχτηκε έτσι μια σφήνα για την πρόσβαση στη δικαιοσύνη. Ξέρουμε να το πούμε με απλά λόγια. Είναι η νομική αρρωγή η οποία το 2014 ψηφίστηκε μαζί με την νομοθεσία για τις εκποίησεις, όμως δεν υπάρχει στην πράξη νομική αρρωγή στον κόσμο των ευάλωτων να πάει στο δικαστήριο να εξασφαλίσει. Αυτό να το λύση. πείτε, να το λέτε, γιατί έρχεται ο καθένας θέλει να πληρωθεί κιόλας για να κάνει τη δουλειά του. Να πάει κάποιος σε σύμβουλο αφαιρεγγιότητας για να κάνει σχέδιο αποπληρωμής.
Χρειάζονται χρήματα. Έτσι. Άρα αυτός ο κόσμος δεν έχει καν Απροστάτευτος είναι ο κόσμος που δεν έχει χρήματα να πληρώσει τον νομικό. Δεν έχει το δικαίωμα πρόσβαση στη δικαιοσύνη. Εγώ, Κατερίνα, θέλω να καταγγείλω ότι δεν μπορεί να συνεχίσει άλλον αυτή η κατάσταση της επιμέρους, το να συζητάμε τα 10 ευρώ ότι είναι στήριξη και είναι κοινωνική πολιτική. Έχουμε στείλει επιστολές στον Υπουργό Οικονομικών για να συζητήσουμε το θέμα του ρεύματος που δεν μας έχουν εντάξει. Έχουμε στείλει στον Υπουργό Δικαιοσύνης που είναι ο τελευταίος που φταίει, γιατί προχτές διορίστηκε και ζητούμε συνάντηση για τα θέματα βίας. Ζητούμε συνάντηση από τον Αρχηγό Αστυνομίας. Είναι αν δεν καταστήσουμε στρατηγικά σχέδια με κονδύλια να τα εφαρμόσουμε, πώς δίνουμε σε αυτήν την κοινωνία των ευάλωτων η ουσιαστική κοινωνική στήριξη, δεν μπορούμε να περιμένουμε με αυτό που λέει η κοινωνία μιλοσφοντζίσματα και να τρέχουμε για να μας παραπλανούν ότι πρέπει να συζητήσουμε αυτά τα 10 ευρώ αν έπρεπε να γίνουν 15 ή 20. Ευχαριστώ κύριε Ιωάννου. Εμείς Υπουργό να εξαγγείλει κάτι και το μόνο που εξήγηλαν είναι ότι εκαθάρισαν τις αιτήσεις που δεν ξέρουμε και πώς τις εκαθάρισαν. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Ιωάννου, είναι πολύ συγκεκριμένα πράγματα που είπε η κυρία Αργεντούλα, κύριε Ιωάννου. Από την άποψη ότι συζητάμε τώρα για 10 ευρώ πάνω, 10 ευρώ κάτω. Στο τέλος της ημέρας όμως η εικόνα είναι πολύ πιο μεγάλη και να πρέπει να τη δούμε συνολικά. Κατερίνα, να πω ακόμα κάτι πιο απλό. Συγγνώμη που σας βγάζω. Όχι καλέ, έχουμε βγει ήδη πάρα πολύ, αλλά δεν πειράζει. Μιλάτε κι εσείς ακριβώς όπως μιλώ εγώ, πάρα πολύ λίγο. Πείτε μου, ελάτε. Ακόμα και τα οικογενειακά δικαστήρια. Για να πηγαίνει κάποιος και να βρίσκει μια ειρήνη και να τελειώνει να προχωρά τη ζωή του και να επανενταχθεί στην κοινωνία, δεν λειτουργούν. Οι νομικές αρρωγές συνεχώς κόβονται. Ο κόσμος θέλει έναν επίδομα. Για να πάρει το επίδομα πρέπει να πάρει διατάγματα. Αν δεν έχει νομική αρρωγή, πώς θα πάρει τα διατάγματα? Πώς? Άρα το κράτος βάζει το χέρι στην τσέπη του και του παίρνει και τα επιδόματα, είτε 1 χρόνου είτε 2 χρόνων. Τα διατάγματα του οικογενειακού δικαστηρίου δεν εφαρμόζονται, ζητούμε συναντήσεις και αρνούνται να μας συναντήσουν. Άρα με το να πηγαίνεις 10 λεπτά στη Βουλή για να λέεις αν είναι πολλά ή λίγα τα 10 ευρώ, νομίζω ότι είναι ουσιαστικά απαξίωση προς αυτήν την κοινωνία των ευάλωτων. Ευχαριστώ. Ελάτε κυρία Ιωάννου. Είναι πολύ σημαντικά αυτά τα πράγματα που είπε η κυρία Ιωάννου. Κύριε Αγαπητού, δεν είμαι εκπρόσωπος του Υπουργείου Εργασίας. Όχι καλέ, δεν σας έχω σε αντιπαράθεση. Μαζί σας έχω βάλει σήμερα. Δεν σας έχω βάλει για να τσακωθείτε, σας έχω βάλει για να έρθετε κοντά. Ναι, ελάτε κύριε Ιωάννου. Αντιθέτως αυτά που έχουν ακουστεί από την κυρία Ιωάννου, τα έχουμε πει πολλές φορές και εμείς, όπως και άλλοι βουλευτές. Δεν θα πω ότι κατέχουμε το προνόμιο σε αυτό το ζήτημα. Λοιπόν, η συζήτηση χθες ήταν πάρα πολύ συγκεκριμένη. Γράφηκε με σκοπό τη συζήτηση του επιδόματος τέκνου. Γιατί υπάρχει πρόβλημα. Όντως έχουν ανοίξει και άλλα ζητήματα τα οποία εμείς θεωρούμε πάρα πολύ σημαντικά και τα θέσαμε. Το δημογραφικό εμάς μας απασχολεί πάρα πολύ. Το λέμε ξεκάθαρα. Όπως μας ενδιαφέρουν και ευάλωτες και οικογένειες οι οποίες δεν μπορούν να αντεπεξέλθουν. Ήταν εκεί από το Υφυπουργείο Πρόνοιας. Ήταν από το Υφυπουργείο Πρόνοιας. Απλά επιτρέψτε μου κάτι. Όταν γινόταν η συζήτηση και για το ζήτημα των εκπίσεων και για άλλα ζητήματα των τραπεζών και μπήκε κάτω ορισμός ευάλωτος, εμείς λέγαμε ότι θα πρέπει επιτέλους να επαναπροσδιοριστεί αυτός ο ορισμός. Γιατί μια οικογένεια, ένας μονογονιός με 1.000 ευρώ εισόδημα δεν είναι ευάλωτος? Σύμφωνα με τα κριτήρια του κράτους δεν είναι ευάλωτος. Μια οικογένεια με 2 παιδιά του 1.500 ευρώ εισόδημα, το 2.000 ευρώ, 1.000 ευρώ καθένας, δεν είναι ευάλωτη? Σύμφωνα με το κράτος δεν είναι ευάλωτα αυτά τα άτομα. Άρα εμείς λέμε ότι γενικότερα ναι, θα πρέπει να επανεξεταστεί και να επαναπροσδιοριστεί αυτή η πολιτική και το τι σημαίνει ευάλωτος σε αυτό το κράτος. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το δημογραφικό ναι, αναφύονται πάρα πολύ μεγάλα ζητήματα που επαφίονται και στο μέλλον του Κυπριακού Ελληνισμού. Εμάς αυτό μας ενδιαφέρει. Εντάξει, ναι, δεν το κάκισε κάποιος, για όνομα του Θεού. Ναι. Από εκεί και πέρα, ναι, κάθε κράτος, η εικόνα την οποία έχει είναι ανάλογη της κοινωνικής πολιτικής που εφαρμόζει.
Και όπως είπα και χθες στην Επιτροπή, ένα κράτος το οποίο είναι ιδιαίτερα σπάταλο σε διάφορους άλλους τομείς, είναι συγκούνης σε ζητήματα τα οποία αφορούν ζητήματα οικογενειών και κοινωνικής πολιτικής. Εμείς λέμε ότι αυτό θα πρέπει να αντιστραφεί και να γίνει πιο σπάταλο σε αυτό το ζήτημα, στο ζήτημα των οικογενειών μας. Την επόμενη... κυρία Ιωάννου μου, σας εκτιμώ πάρα πολύ, το ξέρετε άλλωστε. Αν θα μου κρατήσετε 20 δευτερόλεπτα, ναι, διαφορετικά, θα ξαναέρθω ούτε εγώ το πρωί, γιατί να με κόψουν. Εγώ απλά θέλω να πω σε αυτό που είπε ο κ. Ιωάννου, αντιλαμβάνομαι τις θέσεις του ΕΛΑΜ για το δημογραφικό και την ελληνική οικογένεια. Εγώ θέλω να ξεκαθαρίσω, εμείς αυτό το οποίο βιώνουμε είναι τη φτώχεια από όπου και αν προέρχεται. Είτε είναι μετανάστες, είτε είναι φιλοξενούμενοι στον τόπο μας, δεν μπορούμε να δεχτούμε φαινόμενα κοινωνικής εγκατάλειψης. Θέλουμε να στηριχτούν ουσιαστικά όλες οι οικογένειες. Και στον κύριο Ιωάννου να υπενθυμίσω ότι ενώ συζητούν αυτά τα επιδόματα, δεν έχουν συζητήσει ότι το ελάχιστο εγγυημένο, για παράδειγμα, δεν έχει δοθεί καμία αύξηση από τότε που υιοθετήθηκε. Από το 2014, Έχει συζητηθεί στην Επιτροπή Εργασίας και πάλι. Μάλιστα. Ναι, εν πάση περιπτώσει, ναι, το θέμα, να σας πω κάτι όμως, είναι το αυτό θέμα δεν είναι να το συζητήσουν στην Επιτροπή. Το θέμα είναι να υπάρχει πολιτική βούληση, να δουν τα οικονομικά, αν μπορεί αυτό το επίδομα να αυξηθεί. Εμείς, Κατερίνα, θέλουμε να συζητηθούν συνολικά κοινωνικές πολιτικές για τις ευάλωτες ομάδες και όχι επιμέρους μικρά πραγματάκια τα οποία μας παραπλανούν. Ευχαριστώ. Εμάς ως γονιούς μας έχουν τάξει. Καλά, ναι, μαζί τα λέμε, κυρία Ιωάννου. Εσάς σας έχουν τάξει ως τώρα 5 συναντήσεις. Ενημερώστε μας και εμάς, σας παρακαλώ, όταν θα γίνουν πραγματικότητα. Δεν ενημερώσουμε, δεν έχουμε κανένα νέο. Κυρία και κύριε Ιωάννου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, θα τα ξαναπούμε σύντομα. Γεια σας, γεια σας.